Καλησπέρα σε όλους από όποια γωνιά του πλανήτη και αν μας ακούτε. Είναι το Human Therapy's Voice, το podcast του Κέντρου Human Therapy. Το Κέντρο Human Therapy δραστηριοποιείται στην προσωπική ανάπτυξη, την ψυχοθεραπεία και την εκπαίδευση θεραπευτών, αντιπροσωπεύοντας τη μη κατευθυντική προσέγγιση ψυχολογία στην Ελλάδα. Ειδικεύεται στη σωματική ψυχοθεραπεία, την κρανιοερή θεραπεία και την ενεργητική μουσικοθεραπεία μέσω των ρυθμών, όλα ενταγμένα μέσα στην προσέγγιση που αντιπροσωπεύει. Human Therapy's Voice λοιπόν, είμαστε μαζί κάθε Σάββατο απόγευμα με ένα θέμα που αφορά στη ψυχολογία, στην προσωπική ανάπτυξη, θέματα σχέσεων και επικοινωνίας, αλλά και πιο ειδικά θέματα θεραπείας και εκπαίδευσης θεραπευτών. Μας βρίσκεται στο YouTube, στο κανάλι μας Human Therapy, αλλά και στο Spotify. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ακολουθήστε μας στο Spotify για να ενημερώνεστε πρώτοι για τα νέα επεισόδια. Αφήστε μας τα σχόλιά σας και προτείνετε και θέματα που θα σας ενδιέφερε να ακούσετε. Είμαι η Σεβαστιάνα Κουτρουμπάνου, ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια και κρανιοθεραπεύτρια, υπεύθυνη για το Κέντρο Human Therapy. Καλησπέρα λοιπόν, είμαστε και αυτή την εβδομάδα μαζί, εδώ στο podcast του Human Therapy, το Human Therapy Voice, και σήμερα θα μιλήσουμε για το drum healing ή στα ελληνικά ενεργητική μουσικοθεραπεία μέσω των ρυθμών, έτσι όπως δομείται και διενεργείται στο Κέντρο Human Therapy. Οι ρυθμοί, ο ρυθμός είναι κάτι που ενυπάρχει σε όλο το σύμπαν και σε όλα τα όντα που βρίσκονται και κατοικούν σε αυτόν τον πλανήτη, είτε είναι στο ζωικό βασίλειο είτε είναι στο φυτικό βασίλειο. Όλα διακατέχονται από ρυθμούς που εξυπηρετούν ένα συγκεκριμένο σκοπό κάθε ρυθμός. Οπότε αυτό το στοιχείο του ρυθμού βρίσκεται στον άνθρωπο πάρα πολύ απαραίτητο, ρυθμίζει πολλές λειτουργίες εσωτερικές του οργανισμού. Η αποδιοργάνωση των ρυθμών στο σώμα καταδεικνύει παθολογίες, οπότε είναι πολύ βασικό στοιχείο και για να διατηρήσουμε και να αναπτύξουμε την ισορροπία και την υγεία, αλλά και για να τη συναντήσουμε, να συναντήσουμε το κέντρο του εαυτού, να μπορέσουμε να κατανοήσουμε μέσα από το ρυθμό τον τρόπο με τον οποίο αναπτυσσόμαστε, τις ανάγκες μας, τις επιθυμίες μας. Για όλα αυτά ο ρυθμός μπορεί να είναι ένας πολύ καλός οδηγός και φίλος για να μπορέσουμε να τα αντιληφθούμε, να τα ανακαλύψουμε, να τα κατανοήσουμε και να τα αναπτύξουμε. Εδώ λοιπόν στο Κέντρο Human Therapy χρησιμοποιούμε τους ρυθμούς με έναν ενεργητικό τρόπο. Γι' αυτό και το drum healing ονομάζεται ενεργητική μουσικοθεραπεία μέσω των ρυθμών. Χρησιμοποιούμε τους ρυθμούς παίζοντας, παράγοντας ήχο καταρχήν στο σώμα μας, έπειτα σε τύμπανα και άλλα κρουστά όργανα και βεβαίως ενισχύοντας αυτούς τους ρυθμούς με τη φωνή μας και την κίνησή μας. Η κίνηση λοιπόν, η φωνή και το παίξιμο είτε στο σώμα είτε σε όργανα έχει σαν στόχο να συνδεθούμε με τους ρυθμούς που υπάρχουν στο σώμα μας, να τους καταλάβουμε, και ο πρώτος και πιο σημαντικός ρυθμός που συναντάμε και αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε και να πηγαίνουμε μαζί του είναι φυσικά η αναπνοή μας. Το να μπει κάποιος σε ένα ρυθμικό μοντέλο με τη βοήθεια των οργάνων, με τη βοήθεια της φωνής του και με τη βοήθεια του χορού, απλού χορού, κινήσεις απλές που κάθε σώμα μπορεί να κάνει, είναι πάρα πολύ σίγουρος δρόμος ότι κάποια στιγμή θα συναντηθεί με την αναπνοή του, με την ένταση
της αναπνοής του, αλλά και με τα εμπόδια που πιθανόν να έχει. Ο ρυθμός, παίζοντας και τραγουδώντας και κινώντας το ρυθμό μας βοηθάει πάρα πολύ γρήγορα να συνειδητοποιήσουμε καταρχήν ότι υπάρχει ένα σώμα που βρίσκεται εδώ, που κινείται, που τραγουδάει, που παίζει και στη συνέχεια ότι το σώμα αυτό έχει μια αναπνοή που μπορεί να έχει εμπόδια, που μπορεί να χρειάζεται τη βοήθειά μας, αλλά το σημαντικό είναι να την αντιληφθούμε και να τη συναντήσουμε, όλα τα άλλα μετά διορθώνονται στην πορεία. Και πέρα από το ρυθμό της αναπνοής, συναντάμε σιγά σιγά και το ρυθμό της συνολικής ενέργειας που υπάρχει στο σώμα μας, που δίνει την κίνηση σε εσωτερικά όργανα, αλλά και σε όλο το σώμα, στα χέρια, στο κεφάλι, στα πόδια κτλ. Ένα δεύτερο πράγμα που συμβαίνει μέσα από το drum healing, που με ενεργητικό τρόπο εφαρμόζουμε, είναι το να συνδεθούμε και να μπορέσουμε να πλησιάσουμε τον εγκέφαλό μας. Έτσι όπως δίνονται οι ρυθμοί και έτσι όπως παίζονται, δίνουμε την εντολή, χωρίς να το ξέρουμε, αλλά τη δίνουμε την εντολή, στα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου μας να συνεργαστούν, να δουλέψουν εξίσου, και αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή άσκηση, έτσι ώστε το μυαλό μας να αρχίσει να συγκεντρώνεται, να διώχνει στην άκρη πράγματα που τον αποσπούν, που του δημιουργούν αυτή τη λεγόμενη και περιβόητη διάσπαση προσοχής. Το drum healing είναι μια εξαιρετική θεραπευτική δράση για να αντιμετωπίσουμε τη διάσπαση προσοχής με έναν πολύ πολύ ήπιο τρόπο, γιατί δίνουμε την εντολή στα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου μας, έτσι όπως παίζουμε τους ρυθμούς, να συνεργαστούν, να δουλέψουν για μας και μας φέρνουν να είμαστε στο εδώ και τώρα, σε αυτό που συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Αυτό το πολυπόθητο εδώ και τώρα, που πολλές προσπάθειες, πολλοί άνθρωποι κάνουν για να το αποκτήσουν, μέσα στο drum healing γίνεται με ένα πολύ ήπιο και αθόρυβο, παρόλο που τα τύμπανα κάνουν θόρυβο, αλλά αθόρυβο τρόπο φτάνει κανείς στο να νιώθει συγκεντρωμένος, στο να νιώθει ότι έχουν σταματήσει οι σκέψεις του, ότι είναι παρόν και αρχίσει να αισθάνεται. Όταν κανείς μπορεί να συγκεντρωθεί και να αφήσει διασπαστικού τύπου σκέψεις στην άκρη, τότε έχει τη δυνατότητα να αισθάνεται. Να αισθάνεται το σώμα του και να έχει επαφή με το συναίσθημά του, όποιο και αν είναι εκείνη τη στιγμή. Η συνέχεια, λοιπόν, όταν συμβεί αυτή η συγκέντρωση, η συνέχεια είναι το να αυξήσει κανείς την ενέργεια που υπάρχει στο σώμα να βγει προς τα έξω. Συνήθως δεν μπορούμε να αντιληφθούμε το πόσο μεγάλη δύναμη έχει η ενέργεια που έχουμε στο σώμα μας, γιατί είναι συνήθως κοιμισμένη ή καθισμένη μέσα μας. Αυτή η διαδικασία του drum healing δίνει τη δυνατότητα στους ανθρώπους να αρχίσουν να ξετυλίγουν αυτή την ενέργεια με κατεύθυνση προς τα έξω ή προς τα πάνω. Από εκεί που είναι καθισμένοι μέσα στο σώμα και κάποιος μπορεί να αισθάνεται πολύ βαριά και αυτό να μεταφράζεται σε επίπεδο συναισθήματος ένα τεράστιο βαριέμαι, αυτό αρχίζει και μεταλλάσσεται με το να φεύγει το βάρος και το βαριέμαι δίνει σιγά σιγά τη θέση του στο χαίρομαι, έχω ενδιαφέρον και αρχίζω να δημιουργώ μαζί με τους άλλους, γιατί δεν είπαμε ότι το drum healing γίνεται πάντα σε ομαδικό επίπεδο. Σπάνια δουλεύουμε εδώ το drum healing σε ατομικό επίπεδο. Συνήθως γίνεται, θα το πούμε αργότερα,
πώς μπορεί να γίνει σε ατομικό επίπεδο και σε ποιες περιπτώσεις. Οπότε τις περισσότερες φορές είμαστε μέσα σε μια ομάδα ανθρώπων, κάνοντας το ίδιο πράγμα και συνειδητοποιούμε ότι μέσα από τους ρυθμούς μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τους άλλους με έναν τρόπο που με τις λέξεις δεν μπορούμε να το κάνουμε και αυτό δίνει μεγάλη αίσθηση ελευθερίας, δημιουργικότητας, ικανοποίησης και τελικά χαράς που μπορούμε να επικοινωνήσουμε πράγματα που πολλές φορές λένε οι άνθρωποι «Πώς να το πω αυτό, δεν έχω λόγια να σου πω αυτό που συμβαίνει, αυτό που θα ήθελα να μοιραστώ». Αυτός ο τρόπος, το να μιλάμε μέσα από τους ρυθμούς και να επικοινωνούμε, να παίζουμε τους ρυθμούς, να τους χορεύουμε και να τους τραγουδάμε χωρίς να έχουμε λέξεις, είναι πραγματικά μια τεράστια δυνατότητα να επικοινωνήσουμε αυτά που δεν μπορούμε ή δεν θέλουμε να τα κάνουμε λέξεις. Αλλά έχουμε την αίσθηση εκείνη την ώρα ότι πραγματικά το έχουμε μοιραστεί και το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι μετά στη κουβέντα που μπορεί να έχουμε στην ομάδα του Drum Healing, οι άλλοι έχουν καταλάβει τι θέλαμε να τους πούμε με τους ρυθμούς. Είναι πάντα αυτό έτσι και είναι σχεδόν απίστευτο, αλλά συμβαίνει ότι οι άλλοι έχουν κατανοήσει αυτό που θέλαμε να πούμε. Και ας μην χρησιμοποιήσαμε ούτε μία λέξη. Επίσης, σε αυτές τις ομάδες του Drum Healing, στην ενεργητική μουσικοθεραπεία μέσω των ρυθμών, οι άνθρωποι μπορούν να θεραπεύσουν ζητήματα όπως είναι η φοβία της έκθεσης, δηλαδή το να υπάρχω σε μια ομίγυρη ανθρώπων και να ακούω και να ακούνε τη φωνή μου ή να κινούμε ή το να παίζω. Στην αρχή οι άνθρωποι είναι πολύ διστακτικοί στο να χτυπήσουν ένα τύμπανο. Το κάνουν πολύ σιγά, με πολύ λίγο θάρρος, αλλά όταν αρχίζουν να καταλαβαίνουν τον ήχο, να καταλαβαίνουν τι τους δίνει αυτή η συνεχόμενη και επαναλαμβανόμενη κίνηση, ξεθαρεύουν και ανακαλύπτουν έναν ολόκληρο κόσμο που βρίσκεται πίσω από αυτό το φόβο που έχουν για την έκθεση. Έναν εαυτό που είναι καθαρός, που είναι χαρούμενος, που είναι δημιουργικός, που είναι ανοιχτός, που χαμογελάει. Αυτός ο εαυτός που είναι κρυμμένος πίσω από αυτό το φόβο που λέει «Απαπαπαπα, δεν μπορώ μπροστά σε κόσμο να κάνω τίποτα». Είναι μια πολύ ευχάριστη διαδικασία που όμως θεραπεύει κάτι πάρα πολύ σημαντικό που ταλαιπωρεί πάρα πολλούς ανθρώπους. Ένα δεύτερο πράγμα που θεραπευτικά προσφέρει αυτή η ενεργητική μουσικοθεραπεία μέσω των ρυθμών, το drum healing μας, το αγαπημένο, είναι το να καταφέρουν οι άνθρωποι να αποδεχτούν τη φαντασία τους και τη δημιουργικότητά τους. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που η φαντασία είναι καταδικασμένη στο ότι είναι κάτι άχρηστο, χαζό, μπορεί και επικίνδυνο καμιά φορά να σκέφτονται οι άνθρωποι, οπότε είναι φυλακισμένοι πίσω από μια τεράστια μπάρα που λέει μπροστά λογική. Μέσα λοιπόν από αυτή τη διαδικασία του drum healing, κανείς χτυπάει την πόρτα της φαντασίας, της επιτρέπει να έρθει κοντά του, απενοχοποιεί αυτό το κομμάτι του εαυτού του και όχι μόνο το απενοχοποιεί, αλλά αρχίζει να το συναντάει και να το αγαπάει και καταλαβαίνει πόσα πολλά μπορεί να του προσφέρει αυτό το κομμάτι της φαντασίας, της δημιουργικότητας μέσα από το μη κανόνα, το να μην υπάρχει κανόνας, όπως τουλάχιστον τον γνωρίζει σε ένα εκπαιδευτικό μοντέλο που μέχρι τώρα έχει ακολουθήσει, πόση δημιουργικότητα και πόση έκφραση μπορεί να υπάρχει μέσα εκεί. Και έτσι ανακουφίζονται πολλά συμπτώματα άγχους όταν κανείς ζει αυτή την εμπειρία, συμπτώματα άγχους, αλλά και
καταπολεμάται πάρα πολύ η απομόνωση και το αίσθημα ότι δεν μπορώ να τα καταφέρω. Γιατί σχεδόν όλοι οι άνθρωποι που ξεκινάνε και βρίσκονται στις ομάδες του drum healing δεν έχουν ξαναπαίξει ποτέ, δεν έχουν τραγουδήσει ποτέ τέτοιους ρυθμούς, να έχουν χορέψει ίσως μερικοί, αλλά οι περισσότεροι όχι. Οπότε το πρώτο πράγμα που σκέφτονται είναι ότι δεν μπορούν να το κάνουν. Όταν λοιπόν μέσα από τη διαδικασία βιώνουν το ότι μπορούν να το κάνουν, είναι σαν να αλλάζουν στάση απέναντι στον εαυτό τους. Σαν την επόμενη μέρα να έχουν λίγο περισσότερη εμπιστοσύνη ότι ίσως να μπορούν να κάνουν και κάτι που έχουν φανταστεί, που έχουν επιθυμήσει και που μέχρι τώρα ήταν σίγουροι ότι δεν μπορούν να το κάνουν. Οπότε σε αυτές τις ομάδες drum healing, σε αυτή την ενεργητική μουσικοθεραπεία μέσω των ρυθμών, συμβαίνουν πολλά πράγματα ταυτόχρονα σε θεραπευτικό επίπεδο, σε δημιουργικό επίπεδο και σε επίπεδο επικοινωνίας. Είναι μία διαδικασία φυσικά εντελώς βιωματική, που με έναν διασκεδαστικό τρόπο, που ο καθένας στην αρχή αναρωτιέται, μα καλά τώρα αυτό είναι κάτι θεραπευτικό, σιγά. Θα αρχίσουμε τώρα εδώ να χτυπάμε τύμπανα, να παίζουμε μουσική μέσα από το σώμα μας, να βγάζουμε ήχους και όλο αυτό θα είναι θεραπευτικό, και όμως στο τέλος ή μετά από μερικές επαναλήψεις τέτοιων βιωματικών εργαστηρίων, οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι η θεραπεία μπορεί να είναι και μια διαδικασία ευχάριστη και απλή και να μην χρειάζεται μια τεράστια ανάλυση για να φτάσει κάποιος να αντιμετωπίσει ένα ζήτημα του εαυτού του, ένα στρες, μια απομόνωση, ένα αίσθημα ότι δεν τα καταφέρνει, θέλοντας να αναλύσει ξανά και ξανά πράγματα με το μυαλό του. Αυτό είναι ένα τεράστιο κέρδος και ένα στοιχείο που δύσκολα βρίσκουμε στα θεραπευτικά πλαίσια. Υπάρχει όμως και η ενέργεια και η χαρά που οι άνθρωποι βιώνουν μέσα σε αυτή τη διαδικασία τους κάνει να είναι πιο ανοιχτοί μετά στο να ασχοληθούν με τον εαυτό τους πράγματι και να σκύψουν πάνω από τα προβλήματά τους, από ότι θα τους έκανε μια αναλυτική και τελείως λογικοκρατική αντιμετώπιση. Φυσικά ένα βασικό στοιχείο που διαπερνάει συνέχεια αυτό το εργαστήρι του drum healing είναι η χαλάρωση. Αυτή η συγκέντρωση, το άνοιγμα, η δημιουργικότητα και ό,τι άλλο έρχεται, επιφέρει μια πραγματική χαλάρωση που συμβαίνει και στο σώμα και στο μυαλό. Δηλαδή αυτό το πολύ αποκαλυπτικό για τους περισσότερους ανθρώπους είναι αυτό που λένε και ξαναλένε, ότι δεν σκέφτομαι τίποτα τώρα. Είναι καταπληκτικό, αλλά μετά από αυτή τη διαδικασία δεν σκέφτομαι τίποτα. Και αυτό για πολλούς ανθρώπους είναι όνειρο άπιαστο, αλλά δεν είναι άπιαστο, μπορεί να συμβεί. Τώρα να κάνω μια μικρή αναφορά στο πώς το drum healing δουλεύει και βοηθάει τα παιδιά. Γιατί αυτό το χρησιμοποιούμε και για τα παιδιά σε πολλές περιπτώσεις. Στις περιπτώσεις της υπερκινητικότητας, της διάσπασης προσοχής βεβαίως, και σε συμπτώματα άγχους που μπορεί τα παιδιά να εμφανίσουν. Αυτή η θεραπευτική οπτική τους είναι πολύ βοηθητική, γιατί πολύ απλά είναι παιχνίδι. Οπότε τα παιδιά είναι πάρα πολύ εύκολο να μπουν σε αυτή τη διαδικασία και να πάρουν όλα τα θεραπευτικά ωφέλη πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο εύκολα σε σχέση με τους ενήλικες.
Στα παιδιά υπάρχει η δυνατότητα να χρησιμοποιηθεί και σε ατομικό επίπεδο. Έτσι, μόνο σε αυτή την περίπτωση, σε κάποια παιδιά που είναι αρκετά δύσκολο να ενταχθούν και σε ομάδες. Επίσης, παιδιά που έχουν δυσκολίες αλληλεπίδρασης, λεκτικής αλληλεπίδρασης με το περιβάλλον, είναι μια πάρα πολύ καλή βοήθεια αυτή εδώ η θεραπευτική προσέγγιση μέσω των ρυθμών. Το να μπορεί κάποιος να έχει επαφή με τους ρυθμούς του, τους εσωτερικούς, αλλά και το να συνειδητοποιήσει πόσο μπαίνοντας σε ένα ρυθμό, παίζοντας σε ένα ρυθμό, ο εαυτός του πραγματικά ανοίγει το πεδίο εκείνο που είναι αφράτο, να το πω, που είναι γνήσιο, που είναι μαλακό. Και αυτό το πεδίο είναι το συναίσθημα και η επιθυμία. Αυτά τα δύο πεδία του ψυχισμού ανοίγουν την πόρτα τους όταν εμείς πλησιάζουμε μέσα από τους ρυθμούς και προτείνουμε στον εαυτό μας να τραγουδήσει ένα ρυθμό, να παίξει ένα ρυθμό, να χορέψει ένα ρυθμό ή και όλα αυτά μαζί, να τα επικοινωνήσει με τους άλλους, να ακούσει τους ρυθμούς των άλλων, να συνομιλήσει μέσα από ρυθμούς, τότε αυτό το κομμάτι του ψυχισμού χαμογελά, είναι σαν να λέει «Α, ωραία, ωραία που ήρθες έτσι να με συναντήσεις». Και αυτή η συνάντηση, αυτό το κομμάτι του εαυτού, δίνει αυτή τη γλυκιά αίσθηση ότι είμαστε σε επαφή με την ενέργεια και τον εαυτό που στον πυρήνα του θέλει να χαίρεται, να δημιουργεί και να επικοινωνεί. Αγαπημένες ομάδες λοιπόν Drum Healing, ενεργητικής μουσικοθεραπείας μέσω των ρυθμών. Με τους ανθρώπους συμβαίνουν πολύ απίστευτα πράγματα μέσα σε αυτές τις ομάδες. Είμαι πάντα πολύ χαρούμενη όταν τους συναντάω μέσα σε αυτά τα εργαστήρια. Με αυτή λοιπόν την ρυθμική αποκάλυψη θα σας αφήσω για απόψε. Να έχετε ένα καλό βράδυ, μια καλή εβδομάδα. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια χαρά.